Στέφανε Μάμαλη, είσαι ο γυμναστής του Νίκου του Αβραμίδη, του νέου κατόχου της ζώνης του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Έχεις αναλάβει τη βελτίωση γενικότερα της φυσικής του κατάστασης και όλων αυτών των χαρακτηριστικών που απαιτούνται για να μπορεί να αποδώσει ένας αθλητής και να γίνει σχεδόν και υπεραθλητής με σκληρή δουλειά και προπόνηση. Και πριν σε ακούσω θα πω ότι στη συνέντευξη τύπου ήρθες και μου είπες θα δεις ένα άλλο Νίκο Αβραμίδη από αυτόν που ήξερες 3 μήνες πριν. Όχι μόνο εγώ, όλοι το είδαμε και το διαπιστώσαμε. Σου αξίζουν πολλά συγχαρητήρια. Στον Νίκο είναι τα συγχαρητήρια. Εμείς απλά βάζουμε ένα λιθαράκι οι υπόλοιποι. Όλη τη δουλειά. Και στον Νίκο, γιατί δουλεύει και το αποδεικνύει πάρα πολύ σκληρά κάθε φορά και επίμονα. Όταν βάζει στόχο, δεν κάνει πίσω ποτέ. Όμως, τόσα χρόνια έχουμε συνεργαστεί με πολλούς γυμναστές και εγώ στη οργανώτρια μπόρεσα να διαπιστώσω το επίπεδο της δουλειάς σου, που είναι εξαιρετικό. Εξάλλου προπονείς και την εθνική μας ομάδα και αθλητές στο Στίβο, αλλά και αθλητές μας από πολλά άλλα αθλήματα σπουδαίους. Και θα ήθελα λοιπόν να μας πεις πόσο σκληρά χρειάστηκε τελικά να δουλέψεις, τι βελτιώσεις είδες στον Νίκο. Εγώ δεν χρειάστηκε να δουλέψω σκληρά, ο Νίκος χρειάστηκε να δουλέψει σκληρά. Εγώ ετοίμασα το πρόγραμμα. Η αλήθεια είναι ότι όταν ήρθε πριν 3 μήνες προσπάθησα να δω ποια είναι τα μειονεκτήματα και τα πλεονεκτήματά του. Οι πρώτες προπονήσεις ήταν καθαρά να δούμε πώς λειτουργεί και αποφάσισα να κατευθυνθώ σε 2 τομείς. Ένα, τη λειτουργία της καρδιάς σε καλύτερο επίπεδο και το δεύτερο, να δουλέψω τα πόδια του για να μπορέσει να έχει μια πολύ καλύτερη βάση, γιατί ό,τι και να κάνουμε τα πόδια μας στηρίζουν το σώμα μας. Και το τρίτο, το τελευταίο κομμάτι που δουλέψαμε τον τελευταίο καιρό, το οποίο νομίζω φάνηκε και στον αγώνα, ήταν η συνεχής και διαρκή υψηλή ένταση. Με συγκεκριμένη προπονητική διαδικασία που κάναμε και την πέτυχε πολύ καλά. Και όντως άλλαξε πάρα πολύ. Καταρχήν έχασε τα κιλά, ήταν πολύ πιο γρήγορος και όλα αυτά με δεδομένα, δηλαδή με χρονόμετρα λειτουργούσαμε, όχι έτσι απλά να το λέμε ότι ήταν πιο γρήγορος. Και χαίρομαι που πέτυχε το στόχο του. Ήμασταν όλοι εκεί φυσικά. Τον χαρήκαμε, τον θαυμάσαμε και προχωράμε. Είχες μελετήσει προηγούμενους αγώνες πριν τον αναλάβεις? Βέβαια, είχα μελετήσει προηγούμενους αγώνες, είχα δει κινήσεις. Μελέτησα έξτρα βιβλιογραφία που χρειαζόταν για να μπορέσω να αποδώσω, γιατί ναι, μεν είμαι προπονητής του Στίβου, στιβικός που λέμε, αλλά όλη η προπόνηση είναι να προσαρμοστεί στην πυγμαχία. Δεν είναι απλά να το βάζω να κάνει προπόνηση Στίβου. Καμία σχέση. Όποιος καταλαβαίνει κάτι τέτοιο έχει λάθος. Μπορεί να γίνεται στο χώρο του Στίβου, στο στάδιο δηλαδή, αλλά όλη η δουλειά είναι να προσαρμόσουμε στο αντικείμενό του. Και έτσι κινηθήκαμε. Μελέτη, διάβασμα, προπόνηση. Σε σχέση με τις προκλήσεις που έρχονται στο μέλλον, γιατί έχουμε τις ρεβάνς με Φεζουλάη Μαλιχούδη, με ξένους αθλητές που έρχονται, θα διαμορφώσεις ιδιαίτερο καινούριο πλάνο προπονητικό? Θα κάτσουμε να μελετήσουμε από την αρχή τι χρειάζεται. Πόσο καιρό έχουμε μπροστά μας για να βγει ένας σωστός προγραμματισμός. Δεν θα γίνει τίποτα στην τύχη φυσικά, ποτέ δεν γίνεται στην τύχη τίποτα. Και θα προσαρμόσουμε τις νέες απαιτήσεις. Αυτά που λέγαμε και νωρίτερα. Θα προσπαθήσουμε να καταφέρουμε ό,τι είναι δυνατόν. Τώρα, τι γίνεται? Στο προπονητήριό μας που είμαστε στο γήπεδο μπάσκετ της Μέντα από κάτω που έχουμε μαζί με τους άλλους προπονητές, γιατί δεν δουλεύω μόνος μου. Μπορεί κάποια στιγμή να μην μπορώ εγώ να είμαι εκεί πέρα ή οτιδήποτε. Υπάρχει ένα επιτελείο ανθρώπων που βοηθάνε. Η Κωνσταντίνα η Μάμαλη, Κώστας ο Μαυράκης, ο συνεργάτης μου. Είναι οι προπονητές που θα βοηθήσουν την κατάσταση αυτήν. Και θα πάμε βάσει προγράμματος, αλλά κυρίως βάσει αναγκών. Θα δω πού υπολείπεται και θα προχωρήσω αναλόγως. Όπως έκανα και στην αρχή, απλά τώρα, επειδή το γνωρίζω πολύ καλύτερα, μπορώ να επισέλθω σε καλύτερες λεπτομέρειες. Αυτή είναι η αλήθεια. Μπορώ να βάλω πολύ περισσότερα πραγματάκια. Και βέβαια, λίγο και... να τονίσουμε ότι όπως ο Νίκος που είναι πλέον και επίσημα επαγγελματίας πυγμάχος και το παιχνίδι του με το Χαρίλη γράφτηκε στο Box Rec επίσημα, δουλεύει με τον τρόπο που δουλεύουν εδώ και πάρα πολλά χρόνια οι μεγάλοι αθλητές στο εξωτερικό, αλλά και τα μεγάλα ονόματα του Νολίνη στο παρελθόν, όπως ο Σταμάτης ο Μπιτάκος, ο Γιώργος ο Κατσινόπουλος και πολλοί άλλοι, με team γύρω από την προετοιμασία του, όχι αποκλειστικά και μόνο ως προς την τεχνική, την πυγμαχική, αλλά και όλα τα άλλα που χρειάζονται, όπως το κεφάλαιο το δικό σου που είναι πολύ σημαντικό, στη βελτίωση της φυσικής κατάστασης,